Αν είσαι φοιτητής, δύο πράγματα σίγουρα σε απασχολούν: το μαγείρεμα και το πλύσιμο των πιάτων. Σου έχω τη λύση λοιπόν και για τα δύο για να εξοικονομήσεις χρόνο αλλά και ενέργεια. Πάμε αρχικά να δούμε δύο πανεύκολες και γρήγορες συνταγές μόνο με 3 υλικά. Αν βαρέθηκες τα σκέτα μακαρόνια, μπορείς αφού τα σουρώσεις στο ίδιο σκεύος να προσθέσεις γάλα και τριμμένο τυρί και να φτιάξεις μια μακαρονάδα τύπου mac and cheese, πολύ εύκολη, χωρίς πολλά υλικά και σκεύη. Αν πάλι είσαι σπίτι και θες κάτι γλυκό, μπορείς να αναμίξεις 1/4 της κούπας πραλίνα, 2 αυγά και μισή κούπα αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Και έχεις ένα πεντανόστιμο κέικ μέσα σε 20 λεπτά. Βγήκε πολύ ωραίο και αφράτο και νομίζω πως τα υλικά τα έχεις ήδη σπίτι σου. Και πάμε τώρα στο πλύσιμο των πιάτων. Με τις κάψουλες Fairy Platinum Plus δεν χρειάζεται να ανησυχείς καθόλου. Όσο βρώμικα και λερωμένα και αν είναι τα σκεύη, δεν χρειάζεται να τα μουλιάσεις ή να τα ξεβγάλεις με νερό. Απλά τα βάζεις στο πλυντήριο πιάτων, βάζεις την κάψουλα Fairy Platinum Plus, επιλέγεις σύντομο κύκλο πλύσης για εξοικονόμηση ενέργειας και σε λίγα λεπτά είναι έτοιμα και πεντακάθαρα. Και έτσι θα σου μείνει και χρόνος για να βγεις και τη βόλτα σου.